Καλησπέρα σε όλους και όλες. Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι άλλο ένα επεισόδιο της σειράς Records That Changed My Life, ή όπως αλλιώς θα μπορούσαμε να πούμε και στη γλώσσα μας, δίσκοι που άλλαξαν τη ζωή μου. Αυτό το επεισόδιο λοιπόν είναι αφιερωμένο στο λατρεμένο μου The Game, τον επίσης λατρεμένων μου Queen. Roger Taylor, John Deacon, Freddie Mercury, Brian May. Και μάλιστα επιλέγω να κάνω και να ανεβάσω αυτό το βίντεο σήμερα 30 Ιουνίου του 2025, που σημαίνει ότι αυτός ο δίσκος σήμερα κλείνει ακριβώς τα 45 του χρόνια. Κυκλοφόρησε στις 30 Ιουνίου του 1980. Είναι ένας από τους δίσκους που με έβαλαν στη rock μουσική, είναι από τους πιο αγαπημένους μου δίσκους ever και μπορεί να έχουν περάσει 45 χρόνια ακριβώς από τότε που κυκλοφόρησε. Είναι όμως ένας δίσκος που προσωπικά για μένα έχει σταματήσει το χρόνο στην παιδική μου ηλικία. Και ο λόγος για τον οποίο συμβαίνει αυτό θα στον εξηγήσω ευθύς αμέσως. Είμαι στις πρώτες τάξεις του γυμνασίου, 1980-81, 32ο γυμνάσιο Αθηνών, στην οδό Νικοπόλεως, στα κάτω Πατήσια, και ακριβώς απέναντι από την είσοδο και έξοδο του σχολείου υπήρχε ένα μαγαζί της τότε εποχής, που εμπορευόταν τα τότε ηλεκτρονικά της εποχής της τότε. Και όταν μιλάμε για ηλεκτρονικά εκείνης της εποχής, μιλάμε για τηλεοράσεις, ασπρόμαυρες τηλεοράσεις εννοείται, δεν υπήρχαν έγχρωμες τηλεοράσεις τότε, video players, κασετόφωνα, ακουστικά, φωτορυθμικά και λοιπό ηλεκτροακουστικό υλικό της εποχής εκείνης πάντα, έτσι. Λοιπόν, τις μέρες που ήμουνα απογευματινός και σχόλαγα έτσι γύρω στις 7, ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού, προφανώς για να προσελκύσει τα βλέμματα των περαστικών και κυρίως των νεαρών μαθητών, κάθε μέρα και για εβδομάδες ολόκληρες, σε μία τηλεόραση που είχε στη βιτρίνα του και την είχε συνδέσει με ένα video player, έπαιζε ολόκληρη τη βιντεοκασέτα του The Game. Όταν λέμε ολόκληρη τη βιντεοκασέτα του The Game, κάποια τραγούδια που είχαν κάνει κάποια υποτυπώδη βίντεο clips η Queen για να προμοτάρουν προφανώς το άλμπουμ. Οπότε και εγώ καθόμουν σαν χάνος, έτσι, για τουλάχιστον 15-20 λεπτά ακόμη αφότου είχα σχολάσει, και καθόμουν και έβλεπα και άκουγα τον Freddie Mercury και τους υπόλοιπους Queen, που τότε φυσικά δεν ήξερα καν ποιοι ήταν αυτοί, ούτε ο Freddie Mercury ήξερα ποιος είναι, ούτε και οι υπόλοιποι Queen ήξερα ποιοι ήτανε. Κάποια στιγμή μπήκα μες στο μαγαζί δειλά-δειλά, ρώτησα τον μαγαζάτορα τι είναι αυτό που βλέπουμε και ακούμε, και φυσικά ο άνθρωπος μου εξήγησε ότι το συγκρότημα που παίζει είναι η Queen από το δίσκο τους The Game. Οπότε και εγώ κάποια στιγμή, όταν απέκτησα ηχοσύστημα, pick-up, τσίμπησα και το βινίλιο το The Game. Λοιπόν, έχουν ακουστεί και έχουν υποθεί πολλά για αυτό το άλμπουμ από ειδικούς και μη, ότι από αυτό το άλμπουμ οι Queen έγιναν δίσκο, ότι από αυτό το άλμπουμ και μετά πήραν τη μεγάλη κατρακύλα, ότι επειδή ήταν το πρώτο τους άλμπουμ στο οποίο χρησιμοποίησαν synthesizers, εμπορικοποιήθηκαν στον μέγιστο βαθμό, και διάφορα άλλα.
σχετικά που εγώ προσωπικά τουλάχιστον όλα αυτά τα ακούω βερεσέ και δεν με αγγίζουν καθόλου, γιατί για μένα το The Game είναι ένας τεράστιος rock and roll δίσκος. Πέρα όμως από αυτό συμβολίζει για μένα και κάτι πολύ περισσότερο. Συμβολίζει όλα όσα είπα στην εισαγωγή μου, και το ότι εγώ με δίσκους όπως σαν το The Game γεννήθηκα και μεγάλωσα μουσικά, και μπορεί και προφανώς πλέον να μην τον ακούω και συχνά, εντάξει, δεν γίνεται να τον ακούω πλέον και πολύ συχνά, μπορεί να περάσουν και 5 χρόνια μέχρι να τον βάλω να τον ξανακούσω, αλλά πραγματικά δεν υπάρχει μέρα που να περάσει και να μην φέρω στο νου μου τις εικόνες που σου μετέφερα και που σου περιέγραψα λίγο πιο πριν, καθώς επίσης και το ότι μου θυμίζει μια εποχή, είναι συνώνυμο με την νοσταλγία μιας εποχής που η ξεγνιασιά, η αθωότητα και πάνω απ' όλα μου θυμίζει αυτή την παρθενιά της ψυχής, ρε παιδί μου, της ψυχής μου, ρε παιδί μου, που ήταν ανοιχτή, ήταν δεχτική σε πράγματα, σε ήχους, σε εικόνες που προφανώς και δεν αφορούσαν μόνο τη μουσική, αλλά και πολύ περισσότερα άλλα πράγματα. Πάμε όμως να δούμε και ποιο είναι το περιεχόμενο του άλμπουμ, ποια είναι τα τραγούδια του άλμπουμ. Το άλμπουμ, η πρώτη πλευρά ξεκινάει με το Play the Game, μια σύνθεση του Freddie Mercury, μια φοβερή ροκιά. Κόπηκε σαν τρίτο single του άλμπουμ που έφτασε μέχρι το νούμερο 14 στα UK Charts και στο νούμερο 42 στο Billboard. Δεύτερο τραγούδι του άλμπουμ, Dragon Attack, απίστευτη κομματάρα, απίστευτο beat, ένα τραγούδι που είναι βασισμένο σε λούπες θα έλεγα, σύνθεση του Brian May με φοβερά και απολαυστικά σόλος από τους Taylor, Deacon και May διαδοχικά. Τρίτο τραγούδι, το Another One Bites the Dust, το πιο μεγάλο hit του άλμπουμ και ένα από τα μεγαλύτερα και πιο αντιπροσωπευτικά τραγούδια των Queen. Με τον ακαταμάχητο ρυθμό, έτσι, εντάξει, τώρα είναι πασίγνωστο αυτό το τραγούδι. Και αν το θέλεις μπορείς να πεις ότι είναι και ένα τραγούδι που αγγίζει τη funk και τη disco, αλλά who cares, μιλάμε για ένα τόσο μεγάλο τραγούδι που κάθε φορά που το ακούω πραγματικά το ακούω με απίστευτη ευχαρίστηση. Ένα τραγούδι που έφτασε στο νούμερο 7 στα chart της Αγγλίας και στο νούμερο 1 στην Αμερική, αλλά και σε πάρα πολλές άλλες χώρες του κόσμου. Ένα τραγούδι γραμμένο από τον John Deacon, ενώ επίσης συνεχίζει το άλμπουμ με το Need Your Loving Tonight, δεύτερη συνεχόμενη και τελευταία σύνθεση του John Deacon στο άλμπουμ, άλλη μια φανταστική ροκιά, ένα τραγούδι που το είχα για πάρα πολλά χρόνια ringtone σε κινητό μου, κόπηκε ως πέμπτο και τελευταίο single από το άλμπουμ, από το The Game, μόνο όμως στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όπου και έφτασε μέχρι το νούμερο 44 στον πίνακα του Billboard. Τελευταίο τραγούδι της πρώτης πλευράς, το απίστευτο Crazy Little Thing Called Love, απίστευτη φανταστική ροκενρολιά, σύνθεση του Freddie Mercury, είχε κοπεί ως πρώτο single του The Game και κατόρθωσε να αναρριχηθεί μέχρι το νούμερο 2 στα UK Singles Chart και έφτασε μέχρι το νούμερο 1 στο Billboard. Ήταν το ένα από τα δύο νούμερο 1 του άλμπουμ, έτσι. Το πρώτο ήταν το Another One Bites the Dust. Πρώτο τραγούδι της δεύτερης πλευράς, Rocket, άλλη μια φανταστική ροκενρολιά, σύνθεση του Roger Taylor αυτή τη φορά, ο οποίος εκτός από την εισαγωγή που την τραγουδάει ο τεράστιος Freddie, όλο το υπόλοιπο τραγούδι το ερμηνεύει ο ίδιος ο Roger Taylor. Don't Try Suicide στη συνέχεια, άλλο ένα εξαιρετικό και εκπληκτικό κομμάτι, πολύ ιδιαίτερο τραγούδι, έτσι, με εκπληκτική εισαγωγή, φοβερή ροκιά και αυτό,
Ήταν ένα τραγούδι που είχε παιχτεί πάρα πολύ από τα ραδιόφωνα, από τα ελληνικά ραδιόφωνα της εποχής εκείνης. Έχει φοβερή μπασογραμμή από τον John Deacon μέσα το τραγούδι αυτό. Sail away sweet sister to the sister I never had για τη συνέχεια. Brian May στα καλύτερά του, τα κάνει σχεδόν όλα μόνος του στο τραγούδι, το έχει γράψει, το τραγουδάει, φοβερό το σόλο του στην κιθάρα. Ακολουθεί το Coming Soon, κάποιος θα έπρεπε να είναι ο αδύναμος κρίκος μέσα στο άλμπουμ και αυτός είναι το Coming Soon, μία σύνθεση του Roger Taylor, όχι ότι είναι ένα τραγούδι που δεν ακούγεται, απλά δεν είναι και ότι καλύτερο. Και το άλμπουμ κλείνει με άλλη μια απίστευτη τραγουδάρα, με άλλη μια σύνθεση του Brian May, το Save Me. Λοιπόν, νομίζω αυτά για το τεράστιο άλμπουμ, το The Game των Queen. 35 λεπτούλια δίσκος, για μένα όμως είναι από τους καλύτερους δίσκους των Queen και όπως είπα, ένας από τους καλύτερους μου δίσκους ever, ένας από τους δίσκους που με έβαλαν στη rock μουσική.